συνεχίσουμε με τον κύριο Τζόγολο, που είναι στέλεχος του Επιστημονικού Πάρκου, ο οποίος θα σας παρουσιάσει καλές πρακτικές μεταφοράς καινοτομίας από επιχειρήσεις και άλλες περιφέρειες της Ευρώπης. Καλησπέρα και από μένα. Συνεργάζομαι με το Επιστημονικό Πάρκο Πατρών και είναι μεγάλη μου τιμή, γιατί είναι ένας χώρος από που μπορεί κάποιος να πάρει πάρα πολλά πράγματα, όχι μόνο στην καινοτομία και στην έρευνα, αλλά επίσης στη γνώση. Κάτι που λείπει από όλες τις πόλεις της Ελλάδος. Εγώ δεν θα σας κουράσω πάρα πολύ με αυτά τα ωραία που παρουσίασαν οι προλαλήσαντες, αλλά θα σας ενημερώσω λίγο για το Mini Europe, τι είναι αυτό το πρόγραμμα που με πολύ μεγάλη επιτυχία και η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση παρακολουθεί για τα αποτελέσματά της, αλλά και το ίδιο το Επιστημονικό Πάρκο κάνει πάρα πολύ σοβαρή δουλειά. Αυτό το πρόγραμμα εντάσσεται στο Interreg 4, ένα ειδικό πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που χρηματοδοτείται κατά 85% από την Ευρωπαϊκή Ένωση και κατά 15% από εθνικούς πόρους. Αφορά την έρευνα στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα αποτελέσματα αυτά θα τα χρησιμοποιήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση για μετέπειτα, για να δει ποιες χώρες, ποιες πρακτικές είναι καλές, που μπορούν να εφαρμοστούν, αν μπορούν να εφαρμοστούν, με τι υποδομές, ποιος υποστηρίζει και ποια είναι η εξέλιξη. Μην ξεχνάμε ότι μια μικρομεσαία επιχείρηση για να επιτύχει χρειάζεται σίγουρα μια καινοτομία. Κάποιος απλός επιχειρηματίας, για να σκεφτεί ότι μπορεί να γίνει επιχειρηματίας, το πρώτο πράγμα που να σκεφτεί είναι μια καινοτομία στο μυαλό του. Να δει πώς μπορεί να μπει στο χώρο, πώς μπορεί να προωθηθεί και με τι υποστήριξη. Ο leader είναι από την Ολλανδία, ο αρχηγός δηλαδή αυτού του προγράμματος, και συμμετέχουν 8 κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ελλάδα, το Επιστημονικό Πάρκο Πατρών, είναι ο μόνος Έλληνας εταίρος σε αυτό το πολύ σπουδαίο πρόγραμμα. Και το λέω σπουδαίο διότι η συνέχεια του Mini Europe θα λέγεται Smart Europe, θα συνεχίσει την επόμενο χρόνο και θα συμμετέχει σαν ίσως εταίρος και το Assembly of European Region, όπως λέγεται, δηλαδή ο συνδυασμός των ευρωπαϊκών περιφερειών που απαρτίζει 270 περιφέρειες της Ευρώπης. Δηλαδή η μισή Ευρώπη θα παρακολουθεί μαζί με εμάς την εξέλιξη των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Γι' αυτό σας λέω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό και τα αποτελέσματα των καλών πρακτικών, αλλά και η συνέχεια που η ίδια η Κομισιόν ζήτησε. Στα πλαίσια λοιπόν του προγράμματος του Mini Europe, παίρνουμε πολύ καλές πρακτικές που είναι εφαρμόσιμες, γιατί όλες οι καλές πρακτικές δεν είναι πάντα εφαρμόσιμες από χώρα σε χώρα. Βλέπετε ότι άλλη νοοτροπία έχει ένας Σουηδός από έναν Έλληνα, άλλη εμπειρία και γνώση και επιστημονική κατάρτιση ένας Ισπανός από έναν Εγγλέζο και ούτω καθεξής. Στην επόμενη λοιπόν διαδικασία θα έχουμε και peer review, όπως λέγονται, δηλαδή θα έχουμε ομάδες εξειδικευμένες από διάφορες χώρες να επισκέπτονται διαφορετικές χώρες, να δουν ποιες καλές πρακτικές εφαρμόστηκαν σε αυτές τις χώρες, ούτως ώστε όλοι μαζί η Ευρωπαϊκή Ένωση να κάνει ένα βήμα πιο μπροστά, χρησιμοποιώντας πάλι καλές πρακτικές από αυτές οι οποίες είναι πάλι εφαρμόσιμες. Μέχρι σήμερα λοιπόν αυτό το πρόγραμμα, το Mini Europe όπως λέγεται, μεταξύ των χωρών υπάρχουν και χώρες οι οποίες είναι πάρα πολύ δυνατές, είναι το Πανεπιστήμιο του Μαντσέστερ, είναι η Ολλανδία σαν οδηγός, είναι η Βαλένσια, η Ισπανία πάντα, και λέω πάντα γιατί θα σας ενημερώσω και ποιο λόγο η Ισπανία πάντα έχει ένα ατού στο να διαχειρίζεται ευρωπαϊκά προγράμματα που είναι μοχλός ανάπτυξης για κάθε περιφέρεια. Φανταστείτε ότι μόνο μέσα στις Βρυξέλλες υπάρχουν γύρω στα 70 άτομα που ασχολούνται με διαχείριση ευρωπαϊκών προγραμμάτων, που είναι μοχλός όχι μόνο για την έρευνα, αλλά και για τα χρήματα που μπορούν να μπουν σε μια χώρα, μεταφέροντας ταυτόχρονα και την καινοτομία. Και υπάρχουν επίσης και το περιφέρεια του Βένετο, της Βενετίας, όπως και η Ρουμανία και η Ουγγαρία συμμετέχουν σε αυτή τη διαδικασία. Πράγμα που δείχνει ακριβώς ένα μοσαϊκό όλων αυτών, αν δείτε στο Mini Europe που έχουμε εκεί μια συγκεκριμένη αφίσα, όλες τις χώρες που συμμετέχουν σε αυτό το μεγάλο διαπεριφερειακό σύστημα του Interreg 4. Αυτό που το Επιστημονικό Πάρκο θα επιτύχει και από ό,τι μέχρι σήμερα μας έχουν δώσει τα εύσημα είναι ότι εκτός από τις καινοτόμες ιδέες που έχουμε σαν Έλληνες, και εμείς σας ξενήσει αυτό, διότι το ελληνικό μυαλό πάντοτε σε όλο τον κόσμο διαπρέπει. Είναι ατυχές διότι στη χώρα μας οι Έλληνες κάνουμε πάντα ένα βήμα πίσω και αφήνουμε κάποιους άλλους να μας οδηγούν χωρίς να εκμεταλλευόμαστε αυτό που έχουμε μέσα στο μυαλό μας. Πάντα το ελληνικό μυαλό έχει πρωτοπορία. Και αυτό, διότι έχω λίγο μια εμπειρία από τον απόδημο ελληνισμό, σας λέω ότι στις κέραιες θέσεις του παγκόσμιου
χάρτη των επιστημόνων υπάρχει πάντοτε, αν όχι στην κεφαλή, στη δεύτερη θέση ένας Έλληνας. Αυτό για να δούμε τι δυνατότητα υπάρχει, όπως επίσης μην ξεχνάτε ότι στην Ελλάδα έχουν γεννηθεί καινοτομίες, πατέντες αυτή τη στιγμή, οι οποίες εφαρμόζονται σε άλλες χώρες και βλέπουμε αντί να μπορέσουμε εμείς οι ίδιοι, παράδειγμα, να φτιάξουμε μια αυτοκινητοβιομηχανία ή οτιδήποτε άλλο σχέση έχει με την βιομηχανία, να εισάγουμε το μεγαλύτερο ποσοστό αντί να το εκμεταλλευόμαστε. Έχουμε τις μεγαλύτερες πιθανότητες πάνω στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας που τόσα χρόνια έχουμε αναφερθεί, πάνω στην διαχείριση περιβάλλοντος, πάνω στην καινοτομία και γενικά σε περιβαλλοντικά θέματα που μπορούμε αυτή τη στιγμή, χρησιμοποιώντας τις καινοτομίες του Mini Europe, αυτού του προγράμματος, για το οποίο καλό θα ήταν μέσω των ιστοσελίδων του Ευρωπαϊκού Προγράμματος αλλά και του Επιστημονικού Πάρκου Πατρών να ενημερωθεί οποιοδήποτε θέλει, για να δούμε το επόμενο βήμα που θα είναι και αυτό εξίσου σημαντικό. Θα είμαστε πάντοτε, να μην σας κουράσω διότι είναι αργά μέχρι τώρα, πάντοτε σαν Επιστημονικό Πάρκο Πατρών στη διάθεσή σας να σας ενημερώσουμε για την πρόοδο αυτού του πάρα πολύ σπουδαίου έργου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.